Διαμέρισμα δευτέρου ορόφου, 120 τετραγωνικά. Έχει προοπτική για ανσασέρ, λείπει το κουβούκλιο, μπορούμε να το βάλουμε. Κύρια είσοδος. Γραφείο, τζάκι. Αυτός εδώ είναι ο χώρος του καθιστικού, ο οποίος έχει 2 παράθυρα και 1 μπαλκονόπορτα που βγαίνει σε ένα μπαλκόνι. Είναι πλήρως εξοπλισμένο αυτή τη στιγμή με όλα τα έπιπλα, ποιοτικό. Έχει air condition σε όλους τους χώρους, μπαλκόνι έξω και προχωράμε. Λοιπόν, εδώ είναι ο διάδρομος από το γραφείο που ήρθαμε. Εδώ είναι η κύρια κρεβατοκάμαρα, η οποία είναι εξοπλισμένη με ντουλάπες, air condition, σώματα καλοριφέρ, αυτόνομης θέρμανσης. Αυτή εδώ είναι η κρεβατοκάμαρα. Αυτός εδώ είναι ο διάδρομος που ενώνει την κουζίνα. Το σπίτι έχει 2 μπάνια, ένα βεσέ και ένα μπάνιο. Εδώ είναι η κουζίνα, η οποία υπάρχει άλλο μπαλκόνι από την πίσω μεριά. Η κουζίνα με τις ηλεκτρικές συσκευές, με air condition, παράθυρο, πόρτα, μπαλκονόπορτα, ντουλάπια. Εδώ υπάρχει το κύριο μπάνιο, το οποίο είναι αυτό εδώ, με τους καθρέφτες, με παράθυρο, και έχει και ένα έξτρα βεσέ, το οποίο διαθέτει ντουζιέρα, λεκάνη, νηπτήρα. Και εδώ είναι το δεύτερο δωμάτιο, το παιδικό, το οποίο έχει και αυτό air condition. Έχει χώρο για 2 παιδικά κρεβάτια, άρα είναι μεγάλο. Μπαλκονόπορτα. Εδώ είναι οι ντουλάπες. Και εδώ απ' έξω είναι το μπαλκόνι με θέα, το οποίο μπαλκόνι είναι ενιαίο, το οποίο συνδέεται με το σαλόνι.